Καλημέρα. Εδώ με την Μαρία την Κολούτσου ακούσαμε και άλλες ενδιαφέρουσες ομιλίες. Ακούσαμε για τη χρήση των φαρμάκων κατά της παχυσαρκίας σε άτομα μεγαλύτερης ηλικίας και πολύ συχνά έχουμε ερωτήματα αν είναι ασφαλή, αν έχουμε αρκετά δεδομένα, αν έχουν ανεπιθύμητες, αν είναι χρήσιμα. Και έτσι θα μας πει η Μαρία τι μάθαμε σε αυτές τις ενδιαφέρουσες ομιλίες. Πολύ σωστά. Αυτό που ήδη γνωρίζουμε είναι ότι οι ινκρετινομυτικές θεραπείες προσφέρουν σημαντική απώλεια βάρους, ρύθμιση του γλυκαιμικού και λιπιδαιμικού προφίλ και καρδιονεφροπροστασία. Τα ίδια αυτά ωφέλη τα συναντάμε και στα άτομα ηλικίας άνω των 65 ετών, χωρίς να παρατηρείται ιδιαίτερη ετερογένεια συγκριτικά με τους νεότερους ασθενείς, παρόλο που τα δεδομένα τα οποία έχουμε αυτή τη στιγμή διαθέσιμα είναι περιορισμένα. Το νέο στοιχείο το οποίο αναδείχθηκε στη συζήτηση ήταν η μετατόπιση από την προσέγγιση με επίκεντρο το σωματικό βάρος στην προσέγγιση με επίκεντρο την λειτουργικότητα. Με δείκτες που πρέπει να προσθέσουμε στην κλινική μας καθημερινότητα, όπως είναι η περίμετρος μέσης προς ύψος, οι δοκιμασίες της σαρκοπενίας, η χρήση βιοελεκτρικής εμπέδησης και DEXA scan όταν υπάρχει αυτή η διαθεσιμότητα, γιατί στόχος δεν είναι μόνο η μείωση του λίπους, αλλά η διατήρηση της μυϊκής μάζας, της λειτουργικότητας και της δύναμης. Ιδιαίτερα στην ομάδα αυτή των ασθενών, όπου ο χρόνος έρχεται να επιδράσει λίγο αρνητικά στην μυϊκή μάζα. Πράγματι, άρα στην πράξη μας δίνει λίγο περισσότερη ασφάλεια και στην κλινική πράξη έτσι κι αλλιώς τα χρησιμοποιούμε, αν και όπως πολύ σωστά είπες, έχουμε ακόμα σχετικά περιορισμένα δεδομένα σε αυτές τις ηλικιακές ομάδες. Έγινε και μια μικρή έτσι, παρατήρηση, ο ένας ομιλητής το είπε λίγο διαφορετικά από τον άλλον, ότι ενδεχομένως και αυτός ο λόγος περιμέτρου μέσης προς ύψος, ίσως αυτά τα άτομα να πρέπει να χρησιμοποιείται με προσοχή, ίσως λόγω της μείωσης του ύψους. Όπως και να έχει, το πιο σημαντικό είναι οι δοκιμασίες και της λειτουργικότητας, αλλά και της δύναμης σε αυτή την ομάδα των ασθενών. Πολύ σωστά. Όπως και περαιτέρω αναλύσεις της STEP-UP και της SERPAS, όπου χρησιμοποιήθηκε MRI και DEXA, φάνηκε ότι το μεγαλύτερο μέρος της απώλειας βάρους προέρχεται από λιπώδη μάζα, αν και όπως αναμένεται παρατηρείται παράλληλα και απώλεια άλιπης μάζας. Ωστόσο, η άλιπη μάζα δεν ταυτίζεται με την μυϊκή μάζα και με βάση τα μέχρι σήμερα δεδομένα υπάρχουν ενδείξεις βελτίωσης της ποιότητας των μυών, πιθανά μέσω της μείωσης της μυϊκής στεάτωσης, κάτι το οποίο ιδιαίτερα είδαμε στην τυρζεπατίδη. Ένα ακόμα σημαντικό στοιχείο ήταν ότι η ευθραυστότητα, αυτό που πολλές φορές διαβάζουμε και στη βιβλιογραφία frailty, δεν αποτελεί απόλυτη αντένδειξη για τη χορήγηση αυτών των θεραπείων, αλλά απαιτεί προσεκτική εξατομίκευση της θεραπευτικής αντιμετώπισης. Παράλληλα, τονίστηκε η ανάγκη επαρκούς πρόληψης πρωτεΐνης και ένταξης ασκήσεων με αντιστάσεις ήδη από τις πρώτες μέρες έναρξης της θεραπείας, με στόχο τη διατήρηση της μυϊκής μάζας, λειτουργικότητας και μυϊκής δύναμης. Όσον αφορά το προφίλ των ανεπιθύμητων ενεργειών, η δυσκολιότητα φαίνεται να είναι περισσότερο συχνή στους ηλικιωμένους ασθενείς, ενώ ο κίνδυνος υπογλυκαιμίας αυξάνεται κυρίως στη συγχορήγηση με ινσουλίνη και σουλφονυλουρίες. Ευχαριστούμε πολύ, Μαρία.